Με κομμένη ανάσα, ολόκληρη η ανθρωπότητα παρακολουθεί τις κινήσεις της Βόρειας Κορέας. Τον περασμένο Ιούλιο, η Πιονγκιάνγκ προέβη στη δοκιμή 2 διυπηρωτικών βαλιστικών πυράβλων, ικανών να φέρουν πυρηνικές κεφαλές και να πλήξουν στόχους χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά. Σήμερα ο πλανήτης μας βρίσκεται πιο κοντά από ποτέ στο χείλος της ολοκληρωτικής καταστροφής. Γνωρίζετε όλοι ασφαλώς το ρολόι της ημέρας της κρίσης. Είναι ένα συμβολικό ρολόι που δημιουργήθηκε το 1947. Ομάδα διαπρεπών επιστημόνων που περιλαμβάνει και 19 νομπελίστες γυρίζει τους δείκτες του ρολογιού της ημέρας της κρίσης πότε μπροστά, πότε πίσω, ανάλογα με τα γεγονότα που λαβαίνουν χώρα στην εποχή μας. Πρόσφατα, οι εν λόγω επιστήμονες εξέδωσαν μια βαρισίμαντη ανακοίνωση που καταλήγει ως εξής. Η πιθανότητα μιας ολοκληρωτικής καταστροφής είναι πολύ υψηλή και οι ενέργειες που πρέπει να γίνουν για να περιοριστούν οι κίνδυνοι πρέπει να λάβουν χώρα πολύ γρήγορα. Το 2017 διαπιστώνουμε πως οι κίνδυνοι είναι πολύ μεγαλύτεροι και η ανάγκη να ληφθούν μέτρα πολύ πιο επίγουσα. Βρισκόμαστε 2,5 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα. Οι σοφοί ηγέτες θα πρέπει να δράσουν άμεσα, οδηγώντας την ανθρωπότητα μακριά από το χείλος της καταστροφής. Αν δεν το πράξουν οι ηγέτες, ας ενεργήσουν οι σοφοί πολίτες. 2,5 λεπτά πριν τα μεσάνυχτα, 2,5 λεπτά πριν την ημέρα της κρίσης. Η ημέρα την οποία προείπαν και προείδαν οι προφήτες της βίβλου είναι πιο κοντά από ποτέ. Και όμως οι άνθρωποι κοιμούνται μακάρια. Κοιμούνται τον ύπνο της πνευματικής αδιαφορίας. Θυμίζουν τους ακόλαστους κατοίκους των Σοδόμων. Τι φοβερή η αθεία τους, η απιστία τους, η ηθική ασυδοσία. Ο δίκαιος Λότ, σαν τους σημερινούς πυρηνικούς επιστήμονες, προειδοποίησε την συγγένειά του, την οικογένειά του. Τους παρεκάλεσε με φόβο, με πόνο. Σηκωθείτε, βγείτε έξω. Η κρίση έρχεται, έρχεται. Όμως αλίμονο, η έκκληση του έπεσε στο κενό. Φάνηκε στους γαμπρούς του σαν να έλεγε αστεία. Τίποτε δεν προμηνούσε την επερχόμενη καταστροφή. Εκείνη την μακρινή εποχή η πόλη των Σοδόμων μεσουρανούσε. Οι τέχνες, τα γράμματα, ο πολιτισμός άκμαζαν. Οι οικονομικές συναλλαγές πυρετώδεις, ο οικοδομικός οργασμός εντυπωσιακός. Οι απολαύσεις, οι διασκεδάσεις, οι διαστροφές προσφέρονταν σε όλους απλόχερα. Η βίβλος μας πληροφορεί πως εκείνο το τρομακτικό πρωί ο ήλιος ανέτειλε πάνω στη γη των Σοδόμων. Όπως πάντα. Ήταν μια μέρα όμοια με τις άλλες. Οι κάτοικοι ξύπνησαν, έτρεξαν βιαστικά στις δουλειές, τα δικηγορικά, τα μεσητικά γραφεία, τα συμβολεογραφεία, οι τράπεζες, τα καταστήματα, ήταν όλα ασφιχτικά γεμάτα. Τίποτε δεν προμηνούσε την επερχόμενη καταστροφή. Η πόλη
έσφιζε από ζωή και δραστηριότητα. Και ξαφνικά άνοιξαν οι ουρανοί. Έβρεξε ο Κύριος παρακυρίου εκ του ουρανού φωτιά και θιάφη. Και θανατώθηκαν οι κάτοικοι και καταστράφηκαν οι πόλεις και τα περίχωρα και κατακάηκαν τα φυτά της γης. Αναρωτιέμαι μήπως κάποιο πρωί η ανθρωπότητα ακούσει έντρομη πως οι πύραυλοι του Κιμ Γιονγκ Ουν στάλθηκαν ενάντια στο νησί Γκουάμ, ενάντια στη Νέα Υόρκη, στην Ουάσιγκτον, στο Σικάγο, και ο Ντόναλντ Τραμπ απαντήσει όπως απείλησε, με φωτιά, οργή, δύναμη που ο κόσμος δεν έχει ξαναδεί ποτέ. Ακούστε τα αιώνια λόγια του Κυρίου. Τον καιρό του Λότ έτρωγαν, έπιναν, αγόραζαν, πουλούσαν, φύτευαν, έκτιζαν. Την ημέρα όμως που ο Λότ βγήκε από τα Σόδομα, έβρεξε φωτιά και θιάφη από τον ουρανό και τους αφάνισε όλους. Τα ίδια θα συμβούν και την ημέρα που θα φανερωθεί ο Υιός του ανθρώπου. Κάποια στιγμή ο Υιός του ανθρώπου θα φανερωθεί. Και όμως οι άνθρωποι κοιμούνται μακάρια, αδιαφορούν για τη σχέση τους με το Θεό, για την αιώνια τύχη τους. Εκτελούν την αμαρτία αδίσταχτα, αψηφούν τις αιώνιες συνέπειες. Δεν συνειδητοποιούν πόσο τραγική είναι η κατάστασή τους. Μοιάζουν, όπως θα πει η Αγία Γραφή, με εκείνον που κοιμάται στην κορυφή του καταρτιού. Σαν αιγερτήριο σάλπισμα αντυχεί ο λόγος του Κυρίου. Είναι ώρα να σηκωθούμε από τον ύπνο. Στην Ιαπωνία, στην Νότια Κορέα, στην Αμερική, πολλοί πανικόβλητοι άνθρωποι κατασκευάζουν καταφύγια για να διασωθούν. Όμως αλίμονο, τίποτε και κανένας δεν θα μπορέσει να λυτρώσει τους ανθρώπους από την επερχόμενη οργή. Μοναδική καταφυγή των ανθρώπων, ο εσταυρωμένος Χριστός. Τα απλωμένα χέρια Του, η ματωμένη αγκαλιά Του. Αυτός, ο αναμάρτητος Υιός του Θεού, εκεί στο σταυρό του μαρτυρίου, βάσταξε την φλογερή οργή του υψίστου. Υπέφερε την Θεία Κρίση, μας αντικατέστησε, τιμωρήθηκε για μας, θυσιάστηκε για όλους μας. Μοναδική καταφυγή, ο εσταυρωμένος Χριστός, το άπειρα πολύτιμο αίμα Του. Κατάφυγε στον εσταυρωμένο Χριστό, συμφιλιώθηκες με τον Θεό, δέχθηκες τον Κύριο ως προσωπικό σου λυτρωτή. Η Αγία Γραφή διακηρύττει, τώρα είναι ο καιρός της χάρης, τώρα είναι η ημέρα της σωτηρίας. Ο σαλπικτής του πνεύματος σαλπίζει, είναι ώρα να σηκωθούμε από τον ύπνο. Η νύχτα προχώρησε, το πνευματικό σκοτάδι πύκνωσε, άπλωσε, τύλιξε όλη τη γη. Η ανθρωπότητα έχει μπει στην μεγάλη νύχτα. Είναι ώρα να σηκωθούμε από τον ύπνο. Η προτροπή του Αποστόλου Παύλου απευθύνεται κυριότατα στους αναγεννημένους χριστιανούς. Αλήθεια, πόσοι πιστοί κοιμούνται τον ύπνο των μεριμνών του βίου. Είναι θλιβερή η διαπίστωση, αλλά οφείλουμε να το ομολογήσουμε. Αντί να προετοιμάζονται πολλοί πιστοί για τα επερχόμενα γεγονότα, για τον ερχόμενο Κύριο,
αναπαύονται νοχελικά. Κοιμούνται βαθιά τον ύπνο των μεριμνών του βίου. Η υπερβολική ενασχόληση με τα πράγματα αυτής της ζωής, τα άγχη, τα βάρη της ψυχής, τα παιδιά, τα λεφτά, η δουλειά, σαν τα αγκάθια της ευαγγελικής περικοπής, μας συμπνίγουν. Κατατρώνε την ζωτικότητά μας και μαραινόμαστε, ξεραινόμαστε, καταντούμε άκαρποι. Άλλοι πιστοί κοιμούνται τον ύπνο των μεριμνών του βίου και άλλοι τον ύπνο των επιθυμιών του κόσμου. Πόσο απατηλές οι κοσμικές επιθυμίες. Πολλές φορές ναρκώνουν την συνείδηση και άλλοτε την νεκρώνουν. Η επιθυμία να αποκτήσουμε, να απολαύσουμε, να προβληθούμε. Πόσο μεγάλος ο κίνδυνος να αφομοιωθούμε με τον κόσμο, να εξομοιωθούμε, να εκοσμικευθούμε, να συμβιβαστούμε, να υιοθετήσουμε τις αξίες του, τις επιθυμίες του, τις αρχές του, τις πρακτικές του, τις συμπεριφορές του. Ο σημερινός κόσμος είναι ιδιαίτερα απατηλός. Μας πολιορκεί από παντού. Ύπουλα εισχωρεί στη ζωή μας, στη ζωή των παιδιών μας, των οικογενειών μας. Οι μέριμνες του βίου, οι επιθυμίες του κόσμου σβήνουν τη φλόγα, σβήνουν τον ζήλο, κάνουν τον χριστιανό χλιαρό. Δεν έχει ώρα, δεν έχει όρεξη να υψώσει τα μάτια του στον ουρανό. Είναι δεμένο στη γη. Δεν έχει ώρα, δεν έχει όρεξη να μελετήσει την Αγία Γραφή. Δεν έχει ώρα, δεν έχει όρεξη να προσευχηθεί. Για πολλούς η προσευχή έχει αποβεί μια ανιαρή θρησκευτική συνήθεια. Προτιμά να παρακολουθεί την τηλεόραση παρά τη συνάθρηση. Οι μέριμνες του βίου, οι επιθυμίες του κόσμου εκτρέπουν τον χριστιανό. Δεν έχει ώρα, δεν έχει όρεξη να ευαγγελιστεί. Έχει κοιμηθεί πνευματικά. Τι συγκλονιστική η ιστορία του προφήτη Ιωνά. Ο Θεός του ανέθεσε την βαριά, την υψηλή αποστολή να κηρύξει το μήνυμά του στην πολυάνθρωπη, την πολιτισμένη αλλά ασεβή Νινεβή. Όμως, αντί να ανταποκριθεί ο προφήτης, στράφηκε σε άλλη κατεύθυνση. Θέλησε να απομακρυνθεί από την αποστολή, να λησμονήσει το καθήκον του, να κοιμήσει τη συνείδησή του. Μπήκε στο πλοίο για να πάει στις Θαρσείς. Όμως μια φοβερή θαλασσοταραχή εμπόδισε το πλοίο, το απείλησε. Τα κύματα, πελώρια βουνά, οι ναύτες πανικόβλητοι προσεύχονταν, ο καθένας στο Θεό του. Και ο δούλος του υψίστου κατέβηκε στο αμπάρι βαθιά για να κοιμηθεί. Κάποια στιγμή τον ανεκάλυψε ο πλοίαρχος, τον σκούντισε, τον ξύπνησε, τον ρώτησε, τι κοιμάσαι εσύ, σήκω, επικαλέσου τον Θεό σου. Ο δούλος του υψίστου κοιμόταν βαθιά. Μήπως ο Κυριός μας πλησιάζει κάποιον από μας και τον ρωτά, τι κοιμάσαι εσύ, και τον προτρέπει, σήκω. Τι συγκινητική η στίχη του ύμνου. Με ένα παράπονο σκύβει ο Χριστός μας στους κοιμωμένους πιστούς που δεν ακούν τις φωνές των θλιμμένων, τους θρήνους, τους οδυρμούς. Πού είναι το φως της αλήθειας, φωνάζει ο λυτρωτής μας Χριστός. Κάτω από το μόδιο των μεριμνών σας πάβει να είναι πια φως. Η Εκκλησία σε ξένο καράβι, σαν τον προφήτη Ιωνά, μες στην πορεία του κόσμου πλανιέται. Ω, πώς κοιμάται βαθιά.
Φρουρέ, πώς άφησες τη σκοπιά? Σήκω επάνω και εργάσου για μένα, πριν έρθει η νύχτα βαθιά. Ο Κύριος με απέραντη αγάπη προειδοποιεί τους πιστούς των εσχάτων ημερών. Ακούστε τα λόγια του. Προσέξτε καλά τους εαυτούς σας, να μην βαρυνθούν οι καρδιές σας από κρεπάλι και μέθη και βιωτικές μέριμνες και σας ευνηδιάσει εκείνη η ημέρα, γιατί θα έρθει σαν την παγίδα σε όλους τους κατοίκους της γης. Είναι γνωστή σε όλους μας η παραβολή των 10 παρθένων. 10 κοπέλες λευκοντυμένες με τις λαμπάδες αναμένες, σύμφωνα με τη συνήθεια εκείνου του μακρινού καιρού, βγήκαν να προϋπαντήσουν τον νυμφίο. Όμως ο νυμφίος βράδυνε και όλες κοιμήθηκαν. Όμως μέσα στο μεσονύχτη ακούστηκε η κραυγή. «Ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέλθετε εις απάντησιν αυτού». Δεν το βλέπετε, δεν το νιώθετε, δεν το ακούτε. Μέσα στο μαύρο μεσονύχτη αντυχεί η συγκλονιστική κραυγή. «Ιδού ο νυμφίος έρχεται». Τα σημεία των καιρών βοούν. «Ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέλθετε εις απάντησιν αυτού». Με τις ψυχές μας λευκοντυμένες, με τις λαμπάδες αναμένες, με τις καρδιές μας πλημμυρισμένες με το Άγιο Πνεύμα, ας εξέλθουμε για να προϋπαντήσουμε τον ερχόμενο Κύριο. Η μεγάλη ανάγκη των ημερών μας είναι ένα δυνατό ξύπνημα των συνειδήσεών μας. Να συνειδητοποιήσουμε την κρισιμότητα των καιρών μας. Ο Απόστολος Παύλος θα πει στη σημερινή περικοπή: «Εξεύροντες των καιρών». Εμείς γνωρίζουμε τον καιρό που διανύουμε. Η βίβλος μας πληροφορεί πως στην φυλή Ισάχαρ υπήρχαν κάποιοι άνδρες συνετοί εις την γνώση των καιρών. Άνθρωποι πρικισμένοι με μια ιδιαίτερη σοφία, ιδιαίτερη ευαισθησία, με οξύνια, ικανοί στο να κατανοούν τους καιρούς και να ειδοποιούν τον λαό για τα επερχόμενα γεγονότα, να τον προετοιμάζουν, να του υποδεικνύουν το πρακτέο. Σε αυτούς τους σοφούς που συλλαμβάνουν τα μηνύματα των καιρών είναι αφιερωμένοι οι γνωστοί στίχοι του ποιητή. Ακούστε τους. Η ακοή αυτών των σοφών ανθρώπων κάποτε σε ώρες σοβαρών σπουδών ταράτεται. Η μυστική βοή τους έρχεται των πλησιαζόντων γεγονότων και την προσέχουν ευλαβείς. Ενώ εις την οδόν έξω ουδέν ακούν οι λαοί. Ενώ οι λαοί, τα πλήθη των ανθρώπων, κοιμούνται μακάρια, οι αληθινοί σοφοί αγρυπνούν, αφού γκράζονται τα βήματα των ερχομένων γεγονότων και προετοιμάζονται. Μια βιβλική μορφή που αντιλήφθηκε την κρισιμότητα των καιρών και ανταποκρίθηκε με υψηλό αίσθημα ευθύνης είναι ο Αβραάμ, ο πατέρας της πίστης, ο φίλος του Θεού. Όταν του αποκαλύφθηκε το θεϊκό σχέδιο για τις καταδικασμένες εκείνες πολιτείες, τα Σόδομα, τα Γόμορα, δεν αδράνησε, δεν αδιαφόρησε, αισθάνθηκε ένα δυσβάστακτο φορτίο ευθύνης και δόθηκε με αγωνία στη μεσητεία, στην αγωνιστική προσευχή. Τι συγκλονιστική η οικεσία του προς τον Θεό, τι δραματική η στιχομυθία του με τον Κύριο. «Κύριε, αν είναι 50 δίκαιοι μέσα στην πόλη, άραγε θα τους θανατώσεις? Δεν θα τους συγχωρήσεις? Δεν θα συγχωρήσεις τον τόπο για αυτούς τους 50 δικαίους?
Μη γέννητο. Μη γέννητο εσύ να πράξεις ποτέ ένα τέτοιο πράγμα, να θανατώσεις τον δίκαιο μαζί με τον ασεβή. Ο δίκαιος να είναι για σένα όπως ο ασεβής. Μη γέννητο ποτέ είσαι. Εσύ που κρίνεις όλη τη γη, δεν θα κάνεις κρίση? Ας ζητήσουμε ο Κύριος να μας πρικήσει με εκείνη την οξύνια, την ευαισθησία, την σοφία, να μελετούμε τους καιρούς, να τους κατανοούμε, να αφουγκραζόμαστε τα επερχόμενα γεγονότα και να προετοιμαζόμαστε και με ευθύνη να ανταποκρινόμαστε καθημερινά, να δινόμαστε στον αγώνα των γονάτων, να δεόμαστε ακούραστα για τους γνωστούς, τους φίλους, τους συγγενείς, τους ομοεθνείς, για την αφύπνισή τους, την μετάνοιά τους, την επιστροφή τους στον Θεό. Η μεγάλη ανάγκη των ημερών μας είναι ένα δυνατό ξύπνημα των συνειδήσεών μας. Να συνειδητοποιήσουμε την κρισιμότητα των καιρών μας. Να συνειδητοποιήσουμε την πραγματική κατάσταση των καρδιών μας. Ας αναρωτηθούμε. Μήπως στη ζωή μας φιλοξενούμε γνωστές αμαρτίες? Μήπως τις δικαιολογούμε, τις υποθάλπουμε, τις χαϊδεύουμε? Ο αρχαίος Λαοδικαίας χριστιανός ζούσε μια τραγική αυταπάτη. Πίστευε πως είναι πλούσιος πνευματικά, ενώ στην πραγματικότητα ήταν απελπιστικά φτωχός. Ακούστε την διάγνωση του Κυρίου. Ο Θεός του έδωκε φως. Του φανέρωσε την πραγματική πνευματική κατάστασή του. Τι συγκλονιστικό το ξύπνημά του. Ξέρω τα έργα σου, ότι ούτε ψυχρός είσαι, ούτε ζεστός. Έτσι, επειδή είσαι χλιαρός, μέλω να σε εξεμέσω εκ του στόματός μου. Γιατί λέγεις, πλούσιος είμαι και επλούτησα και δεν έχω ανάγκη κανενός, και δεν ξέρεις ότι εσύ είσαι ο ταλέπορος και ελεεινός και φτωχός και γυμνός και τυφλός. Τι συγκλονιστικό το ξύπνημά του. Ας ζητήσουμε τους ελέγχους του Αγίου Πνεύματος. Να φανερώσει ο Θεός την πραγματική πνευματική μας κατάσταση. Πώς στεκόμαστε ενώπιον Του, πώς ζούμε καθημερινά. Να Τον παρακαλέσουμε θερμά. Δοκίμασόν με, ο Θεέ, και γνώρισε την καρδία μου. Εξέτασέ με, μάθε τους στοχασμούς μου. Δες αν υπάρχει μέσα μου δρόμος ανομίας. Οδήγησέ με εις την οδόν την αιώνια. Η μεγάλη ανάγκη των ημερών μας είναι ένα δυνατό ξύπνημα των συνειδήσεών μας. Να συνειδητοποιήσουμε την κρισιμότητα των καιρών μας, την πραγματική κατάσταση των καρδιών μας, αλλά και να ζήσουμε μια άγια ζωή. Ας ξανακούσουμε την προτροπή του Αποστόλου Παύλου. Να απορρίψουμε τα έργα του σκότους, να ντυθούμε τα όπλα του φωτός. Η διαγωγή μας να είναι κόσμια, τέτοια που ταιριάζει στο φως. Ντυθείτε τον Κύριο Ιησού Χριστό και μη φροντίζετε περί της σαρκός εις το να εκτελείτε τις επιθυμίες της. Τα οποιαδήποτε έργα της σαρκός, του σκότους υπάρχουν στη ζωή μας, ας τα απορρίψουμε. Ό,τι σκοτεινό, ό,τι σαρκικό, ό,τι κοσμικό, ό,τι βρώμικο, ό,τι ανήθικο, ό,τι αντίθετο με τον Άγιο Θεό, ας τα απορρίψουμε όλα αυτά σαν βρώμικα κουρέλια και ας ντυθούμε τον Ιησού Χριστό, τις αρετές Του, την ωραιότητά Του, να κτηνοβολούμε ολόγυρά μας την αγιότητά Του, να περπατούμε στα αγνάρια Του. Η νύχτα προχώρησε, η ημέρα επλησίασε, η ημέρα την οποία προείδαν και προείπαν οι προφήτες επλησίασε. Για τους αλήτρωτους είναι
η ημέρα της κρίσης. Για τους λυτρωμένους είναι η ημέρα της λύτρωσης, της απελευθέρωσης, της ένδοξης δεύτερης έλευσης του Κυρίου Ιησού Χριστού. Αυτός θα κατεβεί από τον ουρανό με διάταγμα, με φωνή αρχαγγέλου, με σάλπιγγα Θεού, και οι εν Χριστώ αποθανόντες θα αναστηθούν πρώτον, και εμείς οι ζώντες σε μια στιγμή εν ρηπή οφθαλμού θα μεταμορφωθούμε και όλοι μαζί, νεκροί αναστημένοι, ζωντανοί μεταμορφωμένοι, θα υψωθούμε για να συναντηθούμε με τον Κύριο στον αέρα, για να είμαστε παντοτινά μαζί Του. Δεν το νιώθετε? Δεν το βλέπετε? Δεν ακούτε? Το ωρολόι του κόσμου σημαίνει 12 παρά 2,5 λεπτά. Σαν εγερτήριο σάλπισμα αντυχεί η βιβλική προτροπή. Είναι ώρα να σηκωθούμε από τον ύπνο. Σε λίγο στον σκοτεινό ουρανό μας θα ξεπροβάλλει σαν πανέμορφος αυγερινός ο Κύριος μας, ο λυτρωτής μας, ο Θεός μας, ο Ιησούς Χριστός.